στο μυαλό. Καθώς ο jazz τον ταπλώνει ένα χαλί μαγικό. Στα ακουστικά μου στη γειτονιά μου γυρνώ. Γύρω στο μηδέν, στο κενό. Κι είναι κρίμα, δεν έχουν να σταθούν. Τα μυαλά τους δεν φτάνουν πιο πέρα από το χρήμα για να δουν. Χρήμα ονειρεύονται, σκέφτονται και ακούν. Χωρίς αυτό αυτόματα όνειρα αυτοκτονούν. Δεν μ' αρκούνε ποτέ τα τέτοια πιστεύω. Το παραμύθι τους δεν τρώω δίχως να νηστεύω. Στο να ερμηνεύω την ψυχή μου στη λυρική και μουσική σύνθεσή μου αριστεύω. Καλύτερα από το να δεις έργο. Φάντασμα της πόλης μας ζωντανός καριόλης. Εξηγεί πάντα μάγκα της ύλης εφόλης. Σήμερα τα πει γιατί σήμερα πληρώνεις. Το σήμερα διαρκεί μια ζωή, όχι μια στιγμή. Μόλις αγγίξεις κάτι θες το επόμενο. Φυσικό, φυσικά προβλεπόμενο. Όπως ένα ποτήρι αμψής στο περιεχόμενο. Όπως μια νυμφωμανή στον επόμενο γκόμενο. Σκεπτόμενο κεφάλι κουνιέται στο ρυθμό. Στο γύρο περιβάλλον όχι τόσο φιλικό. Γιατί γύρω οι ρουφιάνοι έχουν στήσει ένα χορό που μου έχει δώσει στα νεύρα εδώ και αρκετό καιρό. Δεν ανερώ τι έχω πει και έχω πράξει. Ό,τι έχω κράξει νιώθω με μένα ναι εντάξει. Σε κάθε δρόμο που θα μπεις κάτι θα μάθεις είναι σίγουρο. Έχω βγει από κάθε λαβύρινθο. Η TV πνοτίζει τον κόσμο γύρω σου, κοίτα το. Μα έχω αϊπνίες, ακόμα δεν λέω να κοιμηθώ. Απίστευτο τι δείχνουν, τι λένε και τι πουλάει. Πουτάνες, αδερφές, συσκευές, πλάι πλάι. Σαν προγραμματισμένο το πλήθος πρότυπα μας ζουλάει. Και θέμα τίποτα, θέμα Klein είναι. Δύσκολα χρόνια κινήσου έξυπνα σφέλτα πριν αντικατασταθείς αν από το CD της σκέτα. Σε λίγο αν σε γνωρίζω θα ψάχνεις την ετικέτα. Γιατί σήμερα αισθήματα κι άνθρωποι αγοράζονται γάμισέτα. Όλα εφήμερα και τάχιστα. Στόχος μας τα γυαλιστερά, μα η ουσία για μένα είναι στα ελάχιστα. Μερικές φορές νιώθω πιο έξυπνος. Γιατί πολλές φορές όταν δεν βλέπεις εγώ βλέπω φως στα μάτια μου. Έχουν συνηθίσει στο σκοτάδι κι ίσως αυτό που λέω μέρα να ονομάζεις βράδυ. Αυτό που λέω παράδεισο να ονομάζεις άδει. Είναι θέμα εμπειριών πόσο δουλεύει το ρημάδι. Πόσα θα βάς, πόσα βγάζεις, πόσα θες. Οι σχέσεις γίναν πόλεμοι μέτρια τις μικρότητες. Ο χρόνος πλέον μετριέται σε ζυγαριές. Αφού ταυτοχρόνως στον κόσμο μας γυρίζουν οι ποσότητες. Φοβάμαι αλήθεια για το μέλλον. Το μέλλον των πιο νέων. Παιδιά ελεύθερα εντός αστικών καγέλων. Ενωπίων αγέλωνε σαν να με μαύρος αμνός. Κάπως αλλιώς, περίπλοκα απλώς. Μυαλό λαβύρινθος και γύρω μου γενιές μεταδίδουν πληροφορίες με κλειστό στόμα ακριβώς ανεγαστρίμι.